Νίκο, δώσε αλλού, δώσε αλλού. Φωνάξτε ρε, φωνάξτε, δόξα ολέ ρε, φωνάξτε ρε. Κοντά, κοντά όλοι, κοντά. Κοντά όλοι. Κοντά, κοντά όλοι, κοντά, κοντά, πάμε. Δώστε αλλού, δώστε αλλού. Φωνάξτε ρε. Έτσι ρε Νικόλα, έτσι, έτσι. Έτσι, σηκώσε το κύπελο ψηλά. Σήκωσε το κύπελο, σήκωσε. Πάμε, πάμε, τρέξτε. Έλα τώρα, σηκώστε και φωνάξτε, σηκωθείτε, πηδήξτε, πηδήξτε. Στοπ, στοπ εκεί. Έτσι. Πάμε, τρέξτε όλοι στον προπονητή τώρα. Τρέξτε όλοι στον προπονητή. Αγκαλιά στον προπονητή, όλοι, όλοι, τρέξτε, τρέξτε. Τρέξτε στον προπονητή. Στον προπονητή, τρέξτε. Πάμε, φωτογραφίες, πάμε.